Ήταν πρόβλημα μας, δεν φέρταμε η τάσα. Προφύγαμε από τα σπίτια μας και ήρθαν οι Τούρκοι λαρού μας. Μιλάμε και πιάμε να με... Είμαι ο κοτσάκαρι, ρε με. Που είχα τα ρούχα μου, που είχα τα για να βγω και να αρρώστησα, παιδί μου, αρρώστησα. Που να είστε σε ευχές μου, όλοι σας. Από το σπίτι σας, πότε φύγατε? Τα χαζίρι, εσύ δυο μήνες, έβρε το κόρια σου πότε. Χαζίρι, εσύ δυο μήνες, γε μου κρουσέ. Η κοτσάκαρη, ρε με και λυπήθουμε, ρε και μες στο τούτο που το κάνεις. Τι να τα πάτε, πέμπου. Πέμπου, τι να τα πάτε. Ποιος θα μας σώσει? Ο Θεός και η Παναγία και οι Αγιούδοι. Έτσι φωνάζω. Έτσι. Κουράγιο. Κουράγιο έχεις? Πού να πάω, πού να κάνω, πού να φτιάσω. Έλα εδώ, Χρυσή μου. Πώς σε λένε? Ρίν. Από πού είσαι? Από την Άσο. Είχατε μεγάλο σπίτι? Τα δύο πατώμα. Και τι έγινε? Τι έγινε? Ποιος το πήρε? Τους. Όταν φύγατε ήταν μέρα ή ήταν νύχτα? Ναι. Με αυτοκίνητο φύγατε? Ναι. Είχατε δικό σας αυτοκίνητο? Και εδώ πώς περνάς? Καλά. Έχεις τις πυρενάδες σου? Ναι. Όχι. Παίζεις με τα άλλα παιδιά? Τώρα πάμαινα μόνη μου, σκέφτομαι τα τι είχα και τι είμαι. Εσείς πού ζούσατε? Στο Βαρόσι. Αλλά τι είχατε? Να μου καθένας τι έχει, το σπίτι του, τον οικοκυρκό του. Και τώρα πέφτω χαμέ και δεν μπορώ. Η οικογένειά σας πού είναι? Πολύ καλά, μαζί μου όλοι. Ο γιος μου είναι στρατιώτης, αλλά καλά δόξα ο Θεός. Από εδώ πού θα πάτε? Ελπίζετε να πάτε πίσω στην Αμόχωστο? Πίσω. Πού θα πάμε πίσω ποιον, πού να πάμε και να μην βρούμε τίποτε. Προτιμώ να μην πάω. Να βρω το σπίτι κούκουρο. Και των μεταπίστεως ευλαβιάς και φόβου Θεού ισιών τον εαυτό του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Μακαρίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθώμε. Αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Μάριος, την δούλη του Θεού Μαρίαν, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κύριε ο Θεός ημών, δόξη και τιμή.
Στεφάνος ο ναυσούς. Θα σας ζήσω. Προσχέστε. Μην κλείνετε την είσοδο των διαδρόμων και να έχετε τα δεδία σας έτοιμα ώστε να μην καθυστερείτε. Ένας-ένας. Ένας-ένας με τη σειρά. Μην κλείνετε την είσοδο των διαδρόμων και να έχετε τα δεδία σας έτοιμα ώστε να μην καθυστερείτε. Ένας-ένας με τη σειρά. Παρακαλώ, μην κλείνετε την είσοδο των διαδρόμων. Ένας-ένας, μην πρόκειται. Θέλουμε να πάμε σπίτι μας, βαρεθήκαμε. Θέλουμε να πάμε μέσα μας. Είχα εστιατόρια, ζούσα, περνούσα σαν κύριος, όπως πρέπει να περάσει ο κάθε ελεύθερος πολίτης. Σήμερα όμως είμαι στα δέντρα και εκεί εδώ και κοιμόμαστε. Χωρίς καμία βοήθεια από κανένα. Αυτά τα οποία υποφέρουμε εμείς έπρεπε να τα υποστεί ο κύριος Ιωαννίδης που έφανε τα δωράρια από την Αμερική και δημιούργησε την κατάσταση αυτή στην Κύπρο. Και εγώ ζητώ να τον φέρω εδώ για να μου τον παραδώσουν εμένα, εγώ να τον δικάσω, που ξέρω να τον δικάζω. Αν γίνει συμφωνία, σπίτι σου θα πας. Δεν θα πάω. Ποια είναι η ασφάλεια για να πάω. Μετά που κάνουν σήμερα στην Απόκοστο, όπως μάθαμε. Αν αυτοί μας πυροβολούν και μας σκοτώνουν, ποιος θα τους επιβάλλει τον νόμο και την τάξη. Κανένας. Σημαίνει εμείς ή μετά χαμένοι στο μόντο. Τίποτε άλλο δεν υπάρχει. Συνεχίζουμε το δελτίο μας. Η εφημερίδα Times του Λονδίνου σε κύριο άρθρο της τονίζει ότι αν κάτι μπορεί να επανορθώσει την κλονισμένη αυτοπεποίθηση της ευρωπαϊκής κοινότητας, αυτό θα πρέπει να είναι ο ενθουσιασμός με τον οποίο την εκκλησίασε η Ελλάδα μετά την πτώση της δικτατορίας. Η προσπάθεια της ελληνικής κυβερνήσεως να φέρει την Ελλάδα στα ευρωπαϊκά επίπεδα, πολιτικά και οικονομικά, παρατηρεί η εφημερίδα, είναι μια πολιτική μεθουάριο που αξίζει κάθε ενθάρρυνση. Και τη μεθάνηση αυτή την πήρε την περασμένη Πέμπτη με την απόφαση της Ευρωπαϊκής Βουλής να καταλάβει πάλι η Ελλάδα την θέση της στην ευρωπαϊκή κοινότητα μετά τις προσεχείς γενικές εκλογές στη χώρα. Πόσο χρονών είσαι? 13. Έφυγες με όλη σου την οικογένεια? Ναι. Χάσατε κανένα δικό σας άνθρωπο? Τον αδερφό μου. Τον αδερφό μου. Πόσο χρονών ήταν να το φέρει? 18. Ο γέρος μου, 70 χρονών. Έχουμε άλλο δεν θα ακόμη. Πού είναι? Μαραθώνω. Εκεί μου δεν είχαμε έμειναν, η κόρη μου το γαμπρό. Κάθε μέρα. Εσένα. Εσένα, Πού είναι δεν δική σου? εμένα. Ναι. Κοντά, στρατιώτες και ο άντρας των κοντά. 3 στρατιώτες. Και από πού έφυγες? Το σπαχαρικό και κάτσαν οι Τούρκοι μας μέσα. Οι Τουρκούες, πήραν και Τούρκοι και Τουρκούες. Χιλιάδες Τουρκοί έχει μες στο χώμα και κάνονται. Και αν τα τράκτα μας, τις καρότσες μας, τα πρόβατα μας, και αν τα τηλεόραση μας, τα ψυγεία μας, τα ρούχα μας, κι όσοι ξέρει, λαλούν μας, γράφουν μας. Είχες μεγάλο σπίτι? Μεγάλον ήταν διπλανό με του γιού μου. Σε 7 κάμαρες, 2 κάμαρες ανώια. Πάνω. Όσοι ξέρει να μου είναι η κάση. Και τι θέλετε? Τι ζητάτε? Εμείς αγράμματοι τι ξέρουμε να πούμε, να μιλήσουμε, να πούμε. Εμείς αγράμματοι. Εμείς θέλουμε 10 μέρες και καρκιά μας την καμία να πάμε στο χορκό μας. Πάμε, έσω μας, πέφτουμε μέσα στην αυλή μας. Πέτε μέσα στην αυλή. Πέθανε η μάμα μου. Η μάμα μου πέθανε. Και πώς ήρθες εδώ πέρα? Μόνη ήρθα. Με λεωφορείο χωριανών ήρθα. Ο αδερφός μου είναι εχμάλωτος. Ο αδερφότεγνος μου είναι εχμάλωτος στην Τουρκία. Έχει περίπου 2,5 μήνες και δεν απολύθηκε. Δεν ξέρουμε τι γίνεται. Θα πας στη Λευκοσία από... Είναι να πάω κανέναν δεν έχω. Ποιος θα τους συναντήσει όταν γυρίσουν πίσω? Ο Θεός. Που είναι άξιος.
το γιο μου περίπου. Δεν ξέρω που είναι. Είναι αγνοούμενος ο γιος. Είναι αγνοούμενος. Αγνοούμενος. Μα εμένα γιατί δεν μου τα διούσει. Εμένα γιατί δεν μου τα διούσει. Από τις 14 του Αυγούστου. Παναγία μου. Δεν έχω τίποτα νέα. Παναγία μου. Από την Παλουριώτισσα. Παναγία μου. Καθόλου πουθενά δεν το βρήκα. Καθόλου. Είναι αγνοούμενος. Είναι αεροσυνοδός. Δεν θα αρχίσουν εσύ. Παντελή. Αύριο πώς είναι να πούμε. Το γιο μου, παιδιά μου, αφού ήρθε ο Ζήνης να πάω το γιο μου, παιδιά μου. Άιστε με να πάω. Μα εγώ μου βγάστηκα ο γιος μου, πού τον να το πάω. Άιστε με να πάω, μάνα μου. Άιστε με να πάρω το γιο μου, κορί μου. Πετράκι μου που είσαι. Πετράκι μου. Πετράκι μου. Τον άντρα μου. Το μωρό μου, το μωρό μου δοκεί. Και σε 8 παιδιά ρε γιος μου. Μακάρι να είχε και εμένα αυτός τουλάχιστον να μου άφηνε. Μακάρι να είχε και εμένα έναν παιδί γιος μου. Αλλά είναι ελεύθερος. 14 του μηνός πόντου τους είδαμε. Και ήρθαμε σήμερα, τους δούμε πάλι και κάθε μέρα έχουμε και τι θα γίνει. Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε. Να κάνουμε Εγώ ο γέρος 80 χρονών. Και σκέφτομαι και διαλογίζουμε. Πόσα αγώνια? Έχω 2 αγώνια και ένα γαμπρό. Όχι δεν αγωνούμε. Κάθε μέρα ερχόμαστε εδώ και δεν το βλέπουμε. Τι θα γίνει, πότε ξέρουμε, πότε θα συναντήσουμε. Ίσως μια μέρα. Είμαι από το Τρίκομα. Τρίκομα. Πίζουμε. Σύντομα όλοι μας θα ενωθούμε μαζί όλοι και θα περάσουμε ευτυχισμένα όπως είμαστε πριν. Θα στήσουμε μια αγκαλίδι να καθίσουμε όλοι μας. Ούτε καλύβι δεν θέλουμε, ούτε καλύβι. Με μια αγκαλίδι να κάτσουμε μέσα. Ούτε καλύβι δεν θέλουμε. Να συγκεραστούμε. Μεταξύ αυτό ξέρεις τι είναι. Πιάσαμε ανάκριση και μετά την ανάκριση πήραμε και κοιμήθηκα. Ήταν και ξυπνήσαμε η ώρα 10.30. Και ανταγώσαμε μου ξύλων και μας χειρώσαμε στο πλευρό τα χαμέ. Πόσο χρόνο είναι? 16 χρονών. 16. Σας παρακαλώ. Μήπως είδατε το γιο μου? Μα δεν έχουμε καθόλου πληροφορίες γιατί είναι αγνοούμενος. Με τη φωτογραφία που έχω δείξει στα μερικά Το γιο μου, κύριε Θανδώρα, είναι η φωτογραφία του. Αυτό είναι περισσότερο από ό,τι έχουμε δηλαδή. Είναι κάτι. Κοιτάξτε καλά, κύριε. Σας παρακαλώ. Μήπως είδατε το γιο μου? Είναι η φωτογραφία του. Υπηρετούσε στον τρίτο λόγο.
Καραβάνες. Θα είσαι στο γιατρό. Θα είσαι στο γιατρό. Θα σε άψονται δε μου και εκεί. Θα σε άψονται που τα κάμασαι. Can we have some information about the interruption of the exchange of prisoners? I spoke about the interruption to the exchange of prisoners. Oh, well, we'll discuss, yeah. I think we'll be yes. Mr. Derkash, why has the return of prisoners from Turkey been stopped? Technical reasons. You think that it will continue? Can you qualify that? Without any problems according to the plan? Technical reasons are usually solved. Mr. Gliridis, today on your agenda, it was supposed to have the subject also the reunion of families. Well, usually we issue at the end of each meeting a statement of what we have discussed and what we have agreed. I don't want to break away from the practice because I see now that instead of photographs, yes, you are trying to interview us. All right. You read that, sir? Yes. Thank you. Thank you. The Cyprus Museum is empty. It's a breathtaking picture for those who knew it as the treasure house, which represented 7,000 years of Cyprus history. The museum is about 50 meters from the area where considerable fighting was taking place during the summer months. We have been obliged to take almost all objects away to safety. Only some very heavy statues have been left in their pedestals. Ποιο πρόβλημα ακριβώς? Του πολέμου. Πρόβλημα του πολέμου. Όλοι νομίζαμε πως ότι είναι ανάγκη να το ασφαλίσουμε το υλικό το οποίο έχουμε, ύστερα από ό,τι είχαμε ακούσει. Ειδικά στο ραδιόφωνο μετέδωσαν πως το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης στην Κερίνια έχει συλληφθεί. Όπως και αν έχει, 3-4 μέρες μετά από την εισβολή είχαμε αρχίσει τη μετακίνηση. Και ακόμα μετακινούμε. Η εισβολή και τα προβλήματα που δημιουργήσαν μας ανάγκασαν να στείλουμε το προσωπικό στα σπίτια των. Για να μείνει μια ένδειξη ζωής, κρατήσαμε εδώ την υφάντρια και η φαίνη, έτσι για να μην θεωρηθεί εντελώς κλειστό το μουσείο. Δεν ξέρω τι πρόκειται να γίνει στο μέλλον, για την ώρα όμως μείναμε χωρίς μουσείο. Ο Μακάριος σε βοήθαμε μας πολλά μέσα. Εκράταν το μουσείο όλο. Τον έξερα ενταφούμε από την ΠΑΠ. Οπότε θέλω να πάω να τον δω, έπρεπε να με βοηθήσει κιόλας. Τον αγαπώ τον Μακάριο πολλά και τον εκτιμώ. Δεν ξέρω, θέλουν να με σκοτώσουν γιατί τον αγαπώ, να με σκοτώσουν.
Να τους εκεί πάνω. Το παπά που γέμιε μόχανα, με το παπά που τον κάνω. Όχι, μια γυναίκα να μέσα στο χορκό να πρόσφυγες, όλοι μαζί. Τώρα εγώ μιλήσω στον γάμο, αλλά θα μου μιλήσετε στη Λάνια. Του έσμικη, έχουμε τριάρο. Άλλο με αυτό στην Πριμίκλινη, άλλο με αυτό είναι και στην Γηπερούντα. Είμαστε όλοι ένα τσίκ να ζάω στα παιδιά του λαού. Και ήρεμα στο δημόνι. Τους δολοφόνους στα τέρατα που μας εκρούσαν οι οκαβλίες της τηλεόρασης και ρίξαν μας. Να δουν τα τέρατα τι μας εκάμασε και μου άνθρωπο να λείπω. Το καλύτερο άνθρωπο του κόσμου, μάνα μου. Το καλύτερο περιττική Κύπρου, μάνα μου. Το καλύτερο άνθρωπο της Κύπρου, μάνα μου. Πάμε στην τηλεόραση, μάνα μου, να μας να δουν τις κακίες τους και λαχτάρες τους που μας έκαναν τα τέρατα, μάνα μου. Εγώ με τον άντρα μου είχαμε 6 παιδιά. Μόλις άρχισε η εισβολή, είπαμε να τα σηκώσουμε τα μωρά μας να γλιτώσουμε από τους Τούρκους και πήγαμε στη Λάνια πρόσφυγες. Στη Λάνια μας ανακοινώθηκε ότι θα γινόταν συλλαλητήριο υπέρ του Μακαρίου. Ο πατέρας μου ξεκίνησε μαζί με 2 άλλα λεωφορεία, τα οποία ήσαν γεμάτα από χωριανούς μας και από Λανίτες και πήγαν στη Λεμεσόν. Από τη Λεμεσόν πήγαμε στη Μητρόπολη, αφού επαρκάραμε τα αυτοκίνητα μας, η αστυνομία μας είπε να φύγουμε από τη Μητρόπολη. Είδα τους ιοκαπιτατζίδες που ήταν πάνω στο καμπαναριό και άρχισαν να ρίχνουν πυροβολισμούς. Ο πατέρας μου έτρεξε αμέσως να πάρει το αυτοκίνητο του. Μετά, ενώ το έβγαζε η πισινή, τον πυροβόλησαν και τον είδα να γυρνεί πάνω στο τιμόνι. Όταν έγινε πάνω στο τιμόνι, έχασε το αυτοκίνητο